Και επειδή οι άνθρωποι χρειάζονται πολλά πράγματα και ο ένας παίρνει μαζί του κάποιον για να καλύψει μια ανάγκη του και ο άλλος έναν άλλον, μαζεύονται πολλοί σύντροφοι και συντρέχτες να μείνουν μαζί σε έναν τόπο. Και τη συνοίκηση αυτή την ονομάζουμε πόλη. Μάρτυρας της παρακμής της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, στην οποία χρεώνει και το θάνατο του δασκάλου του Σωκράτη, ο Πλάτωνας διαμορφώνει ένα αναλυτικό σχέδιο πολιτιακής οργάνωσης θεμελιωμένο στη δικαιοσύνη, την οποία ορίζει με εντελώς νέο τρόπο. Το σχέδιό του αποτυπώνεται σε ένα έργο που σημάδεψε την παγκόσμια φιλοσοφία και παραμένει ως σήμερα ένα από τα διασημότερα φιλοσοφικά συγγράμματα, την Πολιτεία. Στο σπίτι του πλούσιου μέτικου Κέφαλου, όπου διαδραματίζεται ο διάλογος της πολιτείας, η συζήτηση περί δικαιοσύνης αρχίζει κλασικά με την τυπική σοκρατική ερώτηση. Τι είναι δικαιοσύνη? Συνεχίζει με διάφορες ελλειπείς απαντήσεις και πυροδοτείται από την ακραία θέση του σοφιστή Θρασίμαχου ότι δίκαιο είναι το συμφέρον του ισχυρότερου. Τι είναι αυτή η φλιαρία που σας κρατεί τόση ώρα, Σωκράτη? Δεν έχει σημασία αν θα επιστρέψεις ό,τι οφείλεις, ούτε αν θα πεις ψέμα. Σημαντική είναι μόνο η εξουσία. Κάθε πράξη που ωφελεί την εξουσία είναι μια δίκαιη πράξη. Αποκαλείς δίκαιο το να διαπράττεις αδικίες? Σαφώς, σε όλες τις πολιτείες δικαιοσύνη είναι το συμφέρον του ισχυροτέρου, δηλαδή της κατεστημένης εξουσίας. Πίστευα ότι ο κυβερνήτης κυβερνά προς όφελος όσων είναι υπό την εξουσία του, όπως ο γιατρός τον άρρωστο ή ο βοσκός στο κοπάδι. Κυβερνά για το δικό του συμφέρον και προσπαθεί να αποκτήσει όσα περισσότερα αγαθά μπορεί. Νόμιζα ότι η απληστία του άδικου ανθρώπου γεννά διχόνοιες μέσα στις πόλεις και διχογνωμία μέσα στην ψυχή. Δεν έχεις άδικο. Και πως κάποιος που είναι βλαβερός για τον ίδιο τον εαυτό, βυθίζοντάς τον στη διχογνωμία, μπορεί να θεωρηθεί ισχυρός ή ακόμα χειρότερα, πως μια πόλη με τέτοιους πολίτες μπορεί να θεωρηθεί ισχυρή? Εγώ δεν πείθομαι, αλλά κράτησε αν θέλεις αυτή τη γνώμη. One of the most wonderful moments in Plato's Republic is when Thrasymachus says to Socrates, "Oh, what on earth is all this talk about justice and the good and the truth and the interests of society? You know how the world works. Powerful people say what is justice." That, at the international level, is there in its crudest possible form. Καθώς η συζήτηση συνεχίζεται στο αρχοντικό του μέτικου, μια επόμενη θέση για τη δικαιοσύνη, πιο ήπια από τη θέση του Θρασίμαχου, περιπλέκει ακόμα περισσότερο την ανέβρεση του σωστού ορισμού. Ο Γλάφκον και ο Αδήμαντος, οι δύο μεγαλύτεροι αδελφοί του Πλάτωνα που παρίστανται, φαίνονται να μπαίνουν τώρα ενεργά στη συζήτηση. Κυκλοφορούν πολλές φλιαρίες για τα όμορφα πράγματα που απορρέουν από το να θεωρείται κανείς δίκαιος μέσα στην κοινωνία. Την γαλήνη στον Άδη
την ισχύ και τις τιμές. Δεν σας άκουσα όμως να ορίζετε τη δικαιοσύνη, ούτε να την υμνείτε για την ίδια της τη φύση και να ερευνάτε πώς γεννιέται στις πολιτείες και στις ψυχές των ανθρώπων. Πώς άραγε η κοινωνία αναγνωρίζει τη σημασία της? Όχι από επιθυμία για αυτή την ίδια, αλλά από ανάγκη για αρμονική συνύπαρξη. Οι όροι της συμβίωσης μέσα στην κοινωνία επιβάλλουν το να περιορίσουν οι άνθρωποι τις επιθυμίες τους και να τυθασεύουν την ορμή τους προς την αδικία. Γιατί? Επειδή έτσι ευεργετούνται. Η δικαιοσύνη επιτρέπει στους ανθρώπους να ζουν ειρηνικά στις πόλεις τους και να επωφελούνται από τη συνύπαρξή τους. Παρόλο που θα διέπραταν αδικίες αν τους δινόταν η ευκαιρία, υποχρεώνονται να μην το κάνουν, μάλλον λόγω της αδυναμίας τους. Σημαντικό λοιπόν είναι να φαίνεται κανείς δίκαιος, όχι να είναι. Αυτό επιβεβαιώνεται από την ιστορία που ακολουθεί. Και το ερώτημα το βασικό είναι, μας συμφέρει να είμαστε δίκαιοι? Μήπως το να είμαστε άδικοι μας συμφέρει περισσότερο? Και μάλιστα μια πρόκληση, μήπως το καλύτερο απ' όλα είναι να είμαστε κατά βάθος άδικοι, άρα να έχουμε τα πλεονεκτήματα της αδικίας μας, το ότι εμείς ρίχνουμε τους άλλους δηλαδή, και ταυτόχρονα να θεωρούμαστε από τους άλλους και δίκαιοι. Να έχουμε άρα και τους επένους και ό,τι καλό φέρνει η αναγνώριση ότι είμαστε δίκαιοι. Μήπως αυτό είναι το καλύτερο απ' όλα. Nobody's looking. If there are no consequences, then maybe we would all behave as Thrasymachus claims we would. Maybe we were all secretly longing to be tyrants. And that's when we get the tale of Gyges' ring. Gyges was a shepherd in Lydia, which is in modern Turkey. And one night, in a terrible storm, there's an earthquake, and a crack opens up in the ground beneath him, and he sees a ring sparkling in the crack. He takes it out, he puts it on, and he finds that if he swivels it around, he becomes invisible. Now, within a month, he has managed to use this magic ring to kill the king of Lydia and marry the queen. And so there he is, king of Lydia, lording it over the whole country. Τι δίνει το δαχτυλίδι του Γίγη? Δίνει την απολυτότητα του ότι δεν θα σε πιάσουν ποτέ. Γιατί θα μπορούσε κανείς να ισχυριστεί ότι δεν σε συμφέρει κιόλα να είσαι συνεχώς άδικος, γιατί κάποια στιγμή θα σε πιάσουν. Και λέει ο Σωκράτης, εγώ θα επιχειρηματολογήσω υπέρ του ότι ακόμα κι αν εξασφαλιστεί ένας τρόπος να μην σε πιάσουν ποτέ, πάλι δεν θα είναι αυτή η καλύτερη ζωή. Δεν θα είναι η σωστή ζωή. Άλλη θα είναι η σωστή ζωή. Η ζωή στην αρετή, στη δικαιοσύνη. Τα εαυτού πράτην και μη πολυπραγμονήν. The main point of the Republic is to show that all those traditional conceptions of justice is just wrong. What Plato invents is that justice is about yourself, your own self. It's an extraordinary philosophical move, it seems to me, just to say, listen, when you're acting justly, what really counts is the inner disposition that makes you act justly. He's looking at the interior constitution of a state or of an individual psyche and saying, how do they need to be constructed in order for peace and harmony to exist? For him, there's a balance to be found, and it's in that balance that we will find justice. We have our reason, which desires truth and reality. We have an element which he calls thumos, our spirited element, which desires honor and respect and self-respect. And we have our appetites, which desire food and drink and sex and the money needed to acquire them. And he says that if each motivational set, if each faculty is performing its own specific function, then the individual is going to be at peace with him or herself,
we're going to have internal harmony. Αφού λύνει το πρόβλημα της σύγκρουσης των επιθυμιών στο άτομο με εργαλείο τη δικαιοσύνη, ο Πλάτωνας εφαρμόζει την ίδια θεωρία για να λύσει και πάλι με τη δικαιοσύνη τις συγκρούσεις συμφερόντων στην κλίμακα της πόλης. Η πλατωνική πόλη, όπως η τρισυπόστατη ψυχή, απαρτίζεται από 3 τάξεις. Στην κατώτερη βαθμίδα είναι οι δημιουργοί, που υπηρετούν και εκφράζουν το επιθυμητικό μέρος της ψυχής, γιατί καταπιάνονται με τα υλικά αγαθά, είτε εκτελώντας χειρονακτικές εργασίες, είτε καλύπτοντας ποικιλότροπα τις βιωτικές ανάγκες της πόλης, δηλαδή οι γεωργοί, οι έμποροι και οι τεχνίτες. Στην αμέσως ανώτερη βαθμίδα βρίσκονται οι φύλακες επίκουροι, που αντιστοιχούν στο θυμοειδές της ψυχής, καθώς διακρίνονται από ευγενή αισθήματα και θάρρος και είναι κατάλληλοι για τη γενναία υπεράσπιση της πόλης. Τέλος, στην κορυφή βρίσκονται οι φύλακες βασιλείς ή παντελείς φύλακες, που κυριαρχούνται από το λογιστικό μέρος της ψυχής και κυβερνούν με σοφία την πόλη. Η δίκαιη κατάταξη του καθενός στη θέση που του αρμόζει οδηγεί στην ομοψυχία. Αυτή την ιδεατή πόλη ο Πλάτωνας την ονομάζει καλή πόλη. Ο Πλάτων ορίζει την δικαιοσύνη συνδέοντάς την με την έννοια της κατανομής εργασίας. Το να πράττει ο καθένας τα εαυτού, τα δικά του έργα, για αυτά λέει για τα οποία η φύση τον έχει κάνει επιτιδιότατον, και να μην πολυπραγμονεί. And he says if every class in the state performs its own class function, then social harmony will result and the state will be at peace with itself. There'll be no civil war. Everybody will be happy and justice will be of benefit to the state. Πες μας λοιπόν, Σωκράτη, πώς κτίζεται μια πολιτεία που κατοικείται από δίκαιους και είναι δίκαιη και η ίδια. Μήπως με το να πράττει κανείς αυτά που του αντιστοιχούν, αυτά για τα οποία είναι από τη φύση του προορισμένος, και να μην πολυπραγμονεί, ώστε όλα να λειτουργούν αρμονικά σε αυτή την πόλη. Ναι, μα ποιος είναι άξιος να διοικεί τέτοια πόλη? Αυτός που η ψυχή του είναι πλασμένη να δει, όπως είπες Γλάφκονα, τη δικαιοσύνη καθεαυτή και όχι μόνο τα καλά που απορρέουν από αυτή. Ο φιλόσοφος είναι εκείνος που μπορεί να αποκτήσει γνώση της ιδέας της δικαιοσύνης και έτσι να διακρίνει τι είναι δίκαιο από το τι είναι άδικο. Σωστά, διότι ακολουθώντας τον όλοι θα ξέρουν πως είναι δίκαιοι και η ψυχή τους θα ευδαιμονήσει. For the good of states, it would be necessary for philosophers to be kings or for kings to be philosophers. Plato. Ο Πλάτωνας πιστεύει πως μπορεί να υπάρξει ένας τέτοιος ηγέτης που θα αφιερωθεί με ανιδιοτέλεια στο κοινό καλό. Τον ονομάζει βασιλέα φιλόσοφο, συνδυάζοντας επαναστατικά σε ένα και το αυτό πρόσωπο τη σοφία με τη δύναμη εξουσίας. 2 γνωρίσματα που συνήθως όχι μόνο δεν συμπορεύονται, αλλά βρίσκονται σε αντίθεση. Όπως στην Ακαδημία, έτσι και στην πλατωνική πολιτεία, η μόρφωση είναι ένα ταξίδι που διαρκεί δεκαετίες. Περνά από όλα τα επιστημονικά πεδία, εμπλουτίζεται από πείρα ζωής και σε ώριμη πια ηλικία καταλήγει στην αληθινή σοφία, τη γνώση του αγαθού. Ο ηγέτης, ο φιλόσοφος βασιλιάς, έχει περάσει όλα τα στάδια στην παιδεία, έτσι, και βγαίνει από τους φύλακες μέσα. Δηλαδή έχει και τις ψυχής τα 3 στάδια, τα έχει καλλιεργήσει.
Ξέρουμε ότι ο Πλάτων είναι από τους σκληρότερους επικριτές της δημοκρατίας, την οποία θεωρεί πολύ κακό πολίτευμα, και με μελανά χρώματα στην πολιτεία περιγράφει αυτόν που ονομάζει δημοκρατικόν άνδρα. Είναι αυτός που μιλάει για το οτιδήποτε χωρίς να το ξέρει. Και παίρνει το λόγο και ο λόγος του μετράει το ίδιο με τον λόγο κάποιου άλλου που ξέρει καλύτερα τα πράγματα. It's a very fragile system, says Plato. So what happens is the demagogue gets voted in by democratic means. The demagogue exploits the democratic mechanisms, and the demagogue makes lots of wild promises. And so the people initially think, this is wonderful, the demagogue is wonderful. But then things start turning ugly. And if the people then say, this isn't why we voted you in, this isn't what we wanted, the demagogue can turn really dark. They can start to murder. Plato says they get their taste of blood and they turn into a wolf. From being a man, they become a wolf, and the full-blooded tyrant is born. So democracy can really easily collapse into tyranny if it is taken over by this cynical demagogue. We have to watch out. It is absolutely right that just because the majority of the people believe something to be good, it isn't automatically good. Otherwise, slavery would have been a good thing for all the many hundreds of years when the majority of the people thought it was good, or at least part of the natural order of things. Ο Πλάτωνας, υιοθετώντας τώρα ένα αυστηρό πολιτικό ρεαλισμό, απομακρύνεται από τη λύση του χαρισματικού ηγέτη που οραματίστηκε στην πολιτεία και κάνει εν τέλει για πρώτη φορά κλειδοκράτορες της δικαιοσύνης τους απρόσωπους νόμους. Αυτή η ανατροπή που αρχίζει στο τέλος του πολιτικού θα κορυφωθεί στο τελευταίο μεγάλο έργο του, τους νόμους. Οι νόμοι, που είναι το μεγαλύτερο σε έκταση έργο του και το έργο πια της ωριμότητάς του στο τελευταίο στάδιο, αποσκοπούν ακριβώς σε αυτό. Να υπηρετηθεί ξανά ο στόχος μιας δίκαιης πολιτείας, όπου η δικαιοσύνη πλέον δεν θα είναι έργο κυβερνώντων φιλοσόφων, αλλά θα είναι υπόθεση της πολιτικής κοινότητας με βάση τους καλούς νόμους. Οι νόμοι είναι ένα εγχείρημα πολιτικού ρεαλισμού. Τον ενδιαφέρει μια πολιτική πρόταση η οποία θα έχει ισχύ στον πραγματικό κόσμο, σε πραγματικές κοινωνίες. Είναι ο νους της πόλεως, ο ηγέτης νους. Και κατά συνέπεια μπορούν να ταξιθετούν, να είναι ο ανώνυμος ταξιθέτης, ο αόρατος ταξιθέτης, ο οποίος διαρρυθμίζει τις σχέσεις των ανθρώπων. In other words, law creates society and society creates law. You have a society which wants to achieve a certain outcome. And politics, obviously, is one of the ways of achieving it. You all shout at each other and government takes decisions and so on. But some of the shouting of politics leads to law. And what law does is to take that matter above politics. That's called the rule of law. The law, somehow by some miracle, can even control those who make the law, the government and the people in power. And what law does, I think, again, to me also, it's a sort of magical thing. The law speaks from the past when it was made, through the present when it's applied, and makes the future. Isn't that incredible? Το πάθος του Πλάτωνα για την πόλη και η αγωνία του για ένα καλύτερο κόσμο έμειναν άσβεστα ως το τέλος των 81 χρόνων της ζωής του.
Μετά από αυτόν, η σκητάλη θα πέρναγε στα άξια χέρια ενός αγαπημένου του μαθητή που θα έφερνε νέες ιδέες για τη δικαιοσύνη και την πολιτεία, εξίσου επιδραστικές στην εξέλιξη των ανθρώπινων κοινωνιών.